Ζωή και παιχτία ο Patrick Dempsey, οι το γνωρίζουν καλύτερα ως Μακτρίμι από την μορφή του κυρία στην οποία λαμβάνει μέρος. Σαν πλατφόρμα, σαν απογείωση αεροπλανοφόρου που ανηφορίζει το τέλος είναι αυτό το τέλος της Σάκη σίγουρα είναι πολύ καλή παρομοίωση, απλά όταν έχουμε αντιφορική πολίτικη επιστροφή βοηθάει να μονοθέσει το φρενάρισμα και γίνεται λίγο πιο εύκολη δουλειά. Είναι στη μισθόσα του βάρους που μου δίνει δυνατόν να φωνάζει πιο αργά, Εδώ βλέπουμε το πολύ γρήγορο κομμάτι του σύστημα από τις ορθές 3 ως 9, το οποίο θυμίζει το Silverstone, περνά με τέρμα γκάζι και είναι πολύ εντυπωσιακό. Σίγουρα έχουμε και ρεύμα. Τα πρώτα μονοθέσια φτάσαν στην μεγάλη ευθεία που θα λειτουργεί το PRS. We know that everybody is on options apart from Button and Rosberg. Όλοι είναι με τη μέση γόμα, δυο μαλακοί από τις δύο, αυτός από τον Νίκο Ρόσμπεργκ είπαν και τον Ογκλόκ, αν άκουσα καλά πάνω. Εγώ δεν άκουσα στο τέλος. Ότι το Mark Slade, ο οποίος θα είναι αυτή τη στιγμή στην κοινωνία με τον Kimi Räikkönen, του Simon Reilly, του δεύτερου κατά σειρά μηχανικού, δεν το πήγε καλά θεωρώ. Εγώ κοινωνίες θα κάνω ό,τι θέλω. Η Red Bull εκτός του συγκλονιστικού απρόπτου σφραγίζει σήμερα για τρίτη χρονιά σε ρήτων τίτλους τους κατασκευαστές, δεδομένου πως χρειάζεται μόλις 4 βαθμούς αδιαφορώντας για το τι θα κάνουν τα Ferrari. Την ίδια στιγμή ο Vettel μπορεί να πάρει τον παγκόσμιο τίτλο, ενώ μόλις μπορεί να στηθεί εδώ πρωταθλητής, ο Alonso δεν μπορεί να πάρει τίτλο, ό,τι και αν γίνει. Ο Vettel λοιπόν μπορεί να είναι απόψε παγκόσμιος πρωταθλητής, αρκεί να κερδίσει και ο Alonso να είναι πέμπτος. Ή αν ο Alonso δεν καταλήξει να τερματίσει την τρίτη θέση. Αυτά είναι τα σενάρια για τον Vettel. Στα μάτια τι αισθάνεσαι? Ο Alonso λέει ότι αισθάνεται θα μειώσει τη διαφορά της, σαν προαίσθημα ότι θα μειώσει απόψε τη διαφορά των 10 βαθμών για να πάει στη Βραζιλία από όλα τα ενδεχόμενα μισθά. Αν και το θεωρώ ιδιαίτερα δύσκολο, μακάρι να γίνει κάπως έτσι και να έχουμε ένα ακόμα πιο ανταγωνιστικό τελευταίο αγώνα στην Βραζιλία. 25 του Νοέμβρη είναι το Grand Prix της Βραζιλίας, με το οποίο ολοκληρώνεται το φετινό συναρπαστικό πρωτάθλημα της Φόρμουλα 1. Σε πρώτο πλάνο, ο διευθύνων σύμβουλος της McLaren, Μάρτιν Ουίτμαρ, σίγουρα ανησυχεί. Βλέπετε εδώ οι Αμερικάνοι με τις σημαίες της Ferrari. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι από τη Βενεζουέλα, από το Μεξικό για τον Πέρες, από τη Βενεζουέλα για τον Μαλτονάντο, που έχουν κατακρίσει και ευθύδες. Ο Kimi Räikkönen στο προηγούμενο αγώνα είχε κλασαριστεί πέμπτος στις κατακρίσεις δοκιμές, λόγω ποινής κάποιου αντιπάλου του ανέβηκε στην τέταρτη θέση και κέρδισε. Και θα δούμε αν θα κάνει το ίδιο και στην αγωνία ο Χόρνερ. Κοίτα εδώ Λάσκο που έχει στροφή δεξιά στον Χάμιλτον. Για να δούμε αν ο Βρετανός θα μπορέσει